ήρθες και πάλι μετά από 6 μήνες, σωστά? 6 μήνες και κάτι, ναι. Το αποτέλεσμα φαίνεται, νομίζω, η διαφορά είναι τεράστια. Μόνο καλά και θετικά σχόλια μπορώ να πω για όλη την ομάδα και για την Ρία. Έψαξα ανάμεσα σε αρκετές. Ήταν μονόδρομος για μένα να έρθω στην Bergman & Co. Δεν το σκέφτηκα καθόλου, αφού υπήρχαν και προηγούμενες θετικές συμπεριφορές από φίλους. Ήξερα τι να περιμένω, ήμουν θετικός, χωρίς φόβο και όλα πήγαιναν καλά. Η ομάδα ήταν από την πρώτη στιγμή δίπλα μου, χωρίς υπερβολές. Πραγματικά ό,τι μου είπαν ακριβώς αυτό και έγινε. Ακριβώς τις ημέρες που μου είπαν ότι θα γίνει αυτό, έγινε ακριβώς αυτό που μου είπανε. Στο μήνα ακριβώς έγινε αυτό που μου είπανε. Στο εξάμηνο έγινε ακριβώς αυτό που μου είπανε. Αυτή τη στιγμή είμαι στους 6 μήνες και κάτι και το αποτέλεσμα νομίζω φαίνεται.